Σήμερα θα δούμε τη ζωή και το έργο ενός μεγάλου Αγίου Ιεράρχου της Εκκλησίας, ο οποίος και αυτός με τη σειρά του κατατρόπωσε συνοδικά τον αιρεσιάρχη Άριο. Θα δούμε τη ζωή, τα έργα και τα θαύματα του μεγάλου Αγίου Νικολάου, Αρχιεπισκόπου Μύρων της Λυκείας του Θαυματουργού, το οποίο εορτάζουμε και την Αγία Μνήμη. Ο Άγιος Νικόλαος έζησε τον 3ο αιώνα. Γεννήθηκε στα Πάταρα της Λυκείας, στην περιοχή της Μικράς Ασίας. Γεννήθηκε από γονείς ευσεβείς, από γονείς που, όπως αναφέρουν οι βιογράφοι του, ήταν άνθρωποι οι οποίοι ούτε είχαν πολλά υλικά αγαθά, αλλά ούτε και ζούσαν στη φτώχεια. Ανήκαν σε μία μέση οικονομική και κοινωνική κατάσταση. Δεν στερούνταν τίποτα, αλλά δεν είχαν και πλεόνασμα. Παρά τα αυτά, φρόντισαν να δώσουν στον μονογενή τους Υιό, στο μοναχοπέδι τους, στον Άγιο Νικόλαο, όλες τις πνευματικές δωρεές και την πνευματική κληρονομιά της πίστης που είχαν και της αγάπης προς την Εκκλησία. Μας αναφέρουν οι βιογράφοι το ότι ήδη από την μικρή του ηλικία ο Άγιος Νικόλαος έδειξε ότι ήταν προορισμένος για μεγάλα πράγματα από τον Θεό. Όταν λοιπόν η μητέρα του τον είχε βρέφος στην αγκαλιά της και τον θύλαζε, την Τετάρτη και την Παρασκευή αρνούταν ο Άγιος Νικόλαος να πιει και από το γάλα της μητέρας του, κρατώντας με αυτόν τον τρόπο την νηστεία της Τετάρτης και της Παρασκευής. Τις δύο αυτές ημέρες που η Εκκλησία μας νηστεύει, την μεν Τετάρτη για την προδοσία του Κυρίου, τη δε Κυριακή, τη δε Παρασκευή, για τη Σταύρωσή του. Όταν το βράδυ τέλειωνε ο εσπερινός, τότε μόνον το βρέφος έβαζε το στόμα του στο μαστό της μητέρας για να πάρει την τροφή. Ένα γεγονός το οποίο έδειξε και στους γονείς τους ότι αυτό το μικρό παιδάκι είχε ένα πολύ πνευματικό μέλλον μπροστά του. Αφού άρχισε να μεγαλώνει, οι γονείς του φρόντωσαν να πάρει μόρφωση. Κάτι που για την εποχή εκείνη δεν ήταν συνηθισμένο για όλους. Μορφώθηκε ο Άγιος και αυτό που τον έκανε να ξεχωρίσει ήταν η ιδιαίτερη πίστη και αγάπη του στο Θεό και στην Εκκλησία. Έτσι λοιπόν πήρε την απόφαση να χειροτονηθεί ιερέας. Επίσκοπος της πόλης που ζούσε ο Άγιος, τα Πάταρα της Λυκείας, ήταν ο θείος του, ο αδερφός του πατέρα του, που ονομαζόταν και αυτός Νικόλαος. Έτσι λοιπόν ο θείος του τον παρέλαβε και τον χειροτώνησε διάκονο και ιερέα. Την ώρα της χειροτονίας του, όταν τον έκανε ιερέα, ο θείος του, ο αρχιερεύς, εκ πνεύματος Αγίου προφήτευσε ότι αυτός ο κληρικός θα γίνει μία μέρα και δεσπότης και αρχιερέας. Και έτσι ξεκίνησε το ποιμαντικό έργο του Αγίου Νικολάου, αρχικά ως ιερέας. Ο Άγιος βρισκόταν κοντά σε κάθε ενωρίτη της Εκκλησίας που του ανέθεσε ο Επίσκοπος. Να κηρύττει το Λόγο του Θεού, να λειτουργεί τα άχραντα μυστήρια, να βοηθάει τους ανθρώπους στο ποιμαντικό τους έργο, να εξομολογεί, να παρηγορεί, να κάνει φιλανθρωπίες. Ταυτόχρονα όμως συνδύαζε το ποιμαντικό του έργο με την προσωπική του άσκηση. Όταν αποσυρώτανε στο μοναχικό του κελί, τι έκανε ο Άγιος? Προσευχόταν, νήστευε, αγρυπνούσε, μελετούσε το Λόγο του Θεού και προσπαθούσε με την αυστηρότητα προς τον εαυτό του και την επίοικια προς τους άλλους να ελκύσει το έλεος του Θεού. Μία από τις μεγάλες αρετές του Αγίου Νικολάου που έμεινε μνημιώδης είναι η αρετή της ελεημοσύνης. Δεν κρατούσε τίποτα για τον εαυτό του. Έδινε τα πάντα για το πίμνιό του. Γι' αυτό ξέρετε και στο κοντάκιο της εορτής του λέει ο υμνογράφος, έθηκα στην ψυχή σου υπέρ λαού σου. Έδωσα στα πάντα για τον κόσμο. Ακόμα και την ίδια στην ψυχή θα έδινες για το λαό που σου εμπιστεύθηκε ο Κύριος να διαπημένεις. Όταν οι γονείς του πέθαναν, έμεινε όλη η πατρική περιουσία σε αυτόν. Και ο Άγιος Νικόλαος φρόντισε να την διαμοιράσει με πολλή σύνεση σε όσους έχουν ανάγκη. Στην περιοχή που ήταν ιερέας, εκεί στα Πάταρα της Λυκείας, συνέβη ένα περιστατικό σε μια οικογένεια. Ήταν ένας άνθρωπος πολύ πλούσιος της περιοχής, ο οποίος έπεσε έξω στις δουλειές του και μονομιάς έχασε όλη την περιουσία του. Στερούνταν ακόμα και τα αναγκαία.
αυτός είχε 3 θυγατέρες, οι οποίες είχαν μεγαλώσει, είχαν φτάσει σε ηλικία γάμου και δεν μπορούσε να τις παντρέψει. Γιατί? Διότι δεν είχε να δώσει μία στοιχειώδη πρίκα προκειμένου να δώσει τις θυγατέρες του. Καταλαβαίνετε ότι είμαστε και σε μια παλιά εποχή που τα πράγματα ήταν τελώς διαφορετικά. Αν δεν υπήρχε πρίκα, δεν μπορούσε η κοπέλα να παντρευτεί. Ο πατέρας ταλαιπωρούντανε, δεν ήξερε τι να κάνει, στερούταν η οικογένεια τα αναγκαία, οι θυγατέρες του δεν μπορούσαν να παντρευτούν, το μέλλον ήταν δυσίωνο και του πέρασε μία σκέψη. Μία σκέψη πολύ άσχημη στο μυαλό. Σκέφτηκε ότι αφού δεν μπορούν οι θυγατέρες του να κάνουν οικογένεια, να τις αφήσει μόνες τους να ζήσουν και να οδηγηθούν με κάποιον τρόπο σε αυτό που θα έκαναν εκείνη την εποχή οι γυναίκες που δεν είχαν κανένα μέλλον, να οδηγηθούν στην πορνεία. Σκέφτηκε αυτό το πράγμα, ταράχτηκε, αλλά δεν υπήρχε τίποτε άλλο, κανείς να τον βοηθήσει. Το βράδυ που σκεφτόταν αυτά τα πράγματα, ο Άγιος Νικόλαος, που προσευχότανε για το λαό του Θεού, πληροφορήθηκε στην προσευχή του την αγωνία αυτού του πατέρα. Και τι έκανε? Σε ένα μαντίλι έβαλε 300 φλουριά, τα έδεσε και πήγε το βράδυ έξω από το σπίτι και προσπάθησε να βρει κάποιο παράθυρο το οποίο να είναι ανοιχτό. Και αφού το εντόπισε, έριξε το μαντίλι με τα φλουριά μέσα στο σπίτι και χάθηκε μέσα στο σκοτάδι της νύχτας. Την επόμενη μέρα ο πατέρας, όταν ξημέρωσε, βρήκε το μαντίλι μέσα, άνοιξε, βρήκε τα φλουριά, βγήκε έξω να δει από ποιον προήλθαν. Φυσικά κανείς δεν ήξερε τίποτε. Αμέσως με αυτά τα φλουριά έκανε το γάμο της μεγαλύτερης θυγατέρας του. Βλέποντας ο Άγιος Νικόλαος ότι ήταν σόφρον άνθρωπος και δεν χάλασε τα χρήματα για να περάσει καλά, να ζήσει άνετα, αλλά φρόντισε να αποκαταστήσει τη θυγατέρα του, σε λίγες μέρες σε ένα άλλο μαντίλι έβαλε άλλα 300 φλουριά και τα πέταξε και πάλι μέσα στο σπίτι. Ο πατέρας, παραξενευμένος για το ποιος είναι αυτός ο ευεργέτης, ο οποίος δεν θέλει να πει το όνομά του, έκανε το γάμο και της δεύτερης θυγατέρας. Και όταν έμεινε η τελευταία, η μικρότερη, παραμόνευε κάθε βράδυ να δει ποιος είναι αυτός ο ευεργέτης, ο οποίος με τέτοιο τρόπο τον βοήθησε να ξεπεράσει από αυτή τη δυσκολία. Όταν ένα βράδυ λοιπόν άκουσε τον ήχο από τα φλουριά που πέφταν στο σπίτι, έτρεξε αμέσως και είδε μια σκιά να χάνεται. Τον πήρε στον κατόπι, τον έφτασε και όταν τον είδε τον κατάλαβε κατευθείαν. Ήταν ο ιερέας, ήταν ο Πάτερ Νικόλαος, ήταν ο Άγιος Νικόλαος. Έπεσε στα πόδια του και άρχισε να τον ευχαριστεί. Και ο Άγιος του είπε: έκανα αυτό για την οικογένειά σου, αλλά θέλω μια χάρη μόνο. Να μην το πεις πουθενά. Γιατί αυτό που τον ενδιέφερε τον Άγιο ήταν να κάνει το καλό και όχι να φανεί το καλό που έκανε. Ο πατέρας πάντρεψε και την τρίτη θυγατέρα και από εκεί και πέρα αφιέρωσε όλη τη ζωή του στην Εκκλησία. Και μετά τον οσιακό θάνατο του Αγίου Νικολάου αποκάλυψε αυτήν την ελεήμονα καρδία του. Στον Άγιο Νικόλαο βλέπουμε κάτι πολύ ιδιαίτερο. Δεν είναι γνωστός μόνο για τα πολλά θαύματά του, για τα οποία θα μιλήσουμε. Είναι γνωστός και για την κοινωνική προσφορά του. Δηλαδή, έκανε πράγματα τα οποία είναι πολύ σημαντικά, τα οποία πρέπει να κάνει και μπορεί να κάνει κάθε άνθρωπος. Γιατί το θαύμα δεν μπορούμε να το κάνουμε όλοι. Ελάχιστοι με τον πολύ αγώνα και την προσπάθειά τους αξιώνονται με την προσευχή τους να κάνουν ένα θαύμα. Αλλά το να βοηθήσουμε κάποιον μπορούμε όλοι να το κάνουμε. Και ο Άγιος Νικόλαος έδειξε και αυτήν την κοινωνική πλευρά της Εκκλησίας. Ο Άγιος θέλησε να επισκεφθεί τα Ιεροσόλυμα για να πάει να προσκυνήσει τα Πανάγια προσκυνήματα όταν ήταν ακόμα ιερέας. Έτσι λοιπόν από εκεί, ένα από τα λιμάνια της Μικράς Ασίας, παρέλαβε ένα πλοίο μαζί με άλλους προσκυνητές προκειμένου να μεταφερθούν στα Ιεροσόλυμα. Πριν φτάσουν στα Ιεροσόλυμα, όταν βρισκόταν μεσοπέλαγα, είδε ο Άγιος στον ύπνο του ότι πάνω στο καράβι καθόταν ο διάβολος και έκοβε τα σκοινιά από τα κατάρτια. Και αμέσως κατάλαβε ότι θα έχουν μεγάλο πειρασμό. Έτσι την άλλη μέρα το πρωί είπε στους ναύτες και στον καπετάνιο ότι θα αντιμετωπίσουν μεγάλη φουρτίνα, αλλά να μην φοβηθούν, γιατί η χάρη του Θεού είναι μαζί τους. Και πραγματικά μέσα σε λίγη ώρα άρχισαν να συγκεντρώνονται νέφη, σύννεφα από πάνω, και άρχισε η θάλασσα να μένεται.
σε τέτοιο σημείο που το καράβι καταποντιζόταν πάρα πολύ. Όλοι όμως, γνωρίζοντας ότι ο Άγιος αυτό το είχε προφητέψει, άρχισαν να τον παρακαλούν να προσευχηθεί στον Θεό. Και πραγματικά ο Άγιος γονάτισε μέσα πάνω στο κατάστρωμα, σήκωσε τα χέρια του ψηλά και άρχισε να ζητάει τη βοήθεια του Θεού. Μέσα σε λίγη ώρα, με τρόπο θαυμαστό, τα σύννεφα διαλύθηκαν και η θάλασσα ημέρεψε. Όμως, πάνω στην ταραχή, ένας ναύτης που είχε ανέβει ψηλά στο κατάρτι για να δέσει τα σκοινιά, έπεσε πάνω στο κατάστρωμα και χτύπησε τόσο πολύ που πέθανε κατευθείαν. Και λένε οι βιογράφοι ότι γινότανε πάνω στο καράβι ένα πολύ ιδιαίτερο θέαμα. Από τη μία χαιρόταν που σώθηκαν και από την άλλη κλαίγαν για το νέο παλικάρι, τον ναύτη που είχε σκοτωθεί. Βλέποντας ο Άγιος τον θρήνο των ανθρώπων, πλησίασε το άψυχο σώμα του ναύτη, γονάτισε, προσευχήθηκε και κρατώντας τον από το χέρι, με το όνομα του Χριστού ανέστησε τον νεκρό. Ήτανε για όλους ένα τρομακτικό γεγονός, πνευματικά τρομακτικό γεγονός, και τους γέμισε με πίστη εφόσον πήγαιναν και στα Ιεροσόλυμα. Όταν έφτασαν στα Ιεροσόλυμα και ο Άγιος κατέβηκε να προσκυνήσει και μαθεύτηκαν αυτά που είχε κάνει, έτρεχαν οι προσκυνητές από όλα τα μέρη για να ζητήσουν τη χάρη του Αγίου και ο Άγιος με την προσευχή του τους θεράπευε. Στο γυρισμό δεν μπορούσε ο Άγιος να βρει καράβι για να γυρίσει πίσω στην ενορία του. Πήρε λοιπόν την απόφαση να μείνει στα Ιεροσόλυμα, να πάει να ασκητεύσει στα μέρη που ασκήτευε ο Άγιος Ιωάννης ο Πρόδρομος. Υπήρχαν τότε στα Ιεροσόλυμα πολλά μοναστήρια κρυμμένα στην έρημο του Ιορδάνου, όπως είναι το μοναστήρι του Αγίου Σάβα που έζησε και ο Άγιος Δαμασκηνός που γιορτάζουμε προχθές και ο Άγιος Σάββας που γιόρταζε σήμερα. Και ο Άγιος Νικόλαος θέλησε εκεί να πάει να απομονωθεί. Αλλά του εμφανίστηκε άγγελος Κυρίου και του είπε ότι θέλημα του Κυρίου είναι να γυρίσεις πίσω στην ενορία σου, εκεί που σε έταξε ο Θεός να διακονείς το λαό του. Έτσι ο Άγιος βρήκε ένα καράβι, τον άβλωσε και ξεκίνησε ο δρόμος της επιστροφής. Οι ναύτες φοβόταν πάρα πολύ επειδή υπήρχε θαλασσοταραχή και ο καιρός δεν ήταν κατάλληλος για ταξίδι, αλλά ο Άγιος τους είπε ότι όταν ξεκινήσουν το ταξίδι τους θα είναι πολύ ήρεμο. Και πραγματικά ο καιρός άλλαξε και οι ναύτες και ο καπετάνιος εκμεταλλεύτηκαν την καλοκαιρία για να κάνουν στάσεις πρώτα σε άλλα μέρη που θέλαν να πουλήσουν το εμπόρευμα και στο τέλος να πάνε τον Άγιο στα Πάταρα. Όταν λοιπόν ο καπετάνιος έστριψε το τιμόνι του καραβιού για να πάνε σε άλλο προορισμό, ξεκίνησε μία ταραχή στη θάλασσα που έσπασε το πηδάλιο, το τιμόνι, και το πλοίο ακυβέρνητο για πολλές μέρες κλειδονιζόταν στο πέλαγος μέχρι που προσάραξε στο πιο κοντινό λιμάνι που βρισκόταν στα Πάταρα. Όταν έμαθαν ότι φτάσαν στο μέρος που είχε ζητήσει ο Άγιος, έπεσαν στα πόδια του και ζητούσαν συγγνώμη γιατί τον αδίκησαν. Και ο Άγιος, αφού τους ευλόγησε, επέστρεψε και πάλι στην επαρχία του. Όταν γύρισε ο Άγιος στην εκκλησία που διακονούσε, στην διπλανή πόλη, στα Μύρα της Λυκίας, είχε πεθάνει ο επίσκοπος, ο δεσπότης. Έτσι λοιπόν είχαν μαζευτεί οι επίσκοποι από όλες τις άλλες γύρω περιοχές για να κάνουν σύνοδο και να εκλέξουν νέο αρχιερέα. Πρότειναν πολλούς ανθρώπους που ήταν κληρικοί, αγιασμένοι, με πολύ έργο και δεν ξέρανε ποιον από όλους να ψηφίσουν για να χειροτονήσουν αρχιερέα. Τότε ένας από τους αρχιερείς είπε να προσευχηθούμε στο Θεό να μας δείξει τον καλύτερο. Και πραγματικά το βράδυ που πέρασαν προσευχόμενοι, αυτός ο επίσκοπος είχε ένα όραμα. Του είπε ο άγγελος του Κυρίου να πάνε στα Πάταρα, στο συγκεκριμένο ναό, και να περιμένουνε και θα έρθει τη συγκεκριμένη ώρα ένας ιερέας, του οποίου το όνομα είναι Νικόλαος. Αυτόν θα τον πάρετε και θα το χειροτονήσετε επίσκοπο, γιατί αυτός είναι ο εκλεκτός του Θεού και ένας αγιασμένος ποιμένας, ο οποίος θα κάνει μεγάλα πράγματα για την Εκκλησία. Και πραγματικά οι επίσκοποι πήγαν στο ναό και περίμεναν και σε λίγη ώρα, ακριβώς όπως τους είχε πει ο άγγελος, έφτασε ένας ιερέας. Του ζήτησαν το όνομα, ήταν ο Άγιος Νικόλαος και με συνοπτικές τα λέγαμε διαδικασίες, χωρίς να το καταλάβει ο Άγιος, τον πήραν, το χειροτώνησαν
αρχιερέα και τον εγκατέστησαν ως ποιμένα και επίσκοπο στα Μύρα της Λυκίας. Και εκεί ο Άγιος ξεκίνησε τώρα ένα μεγάλο ποιμαντικό έργο ως ιεράρχης πλέον, ως επίσκοπος, ως δεσπότης, το οποίο περιελάμβανε τη διδασκαλία, την προσωπική του άσκηση που δεν την άφηνε ποτέ και πολλά θαύματα τα οποία γινόταν με την προσευχή του. Ο Άγιος όμως δεν πρόλαβε για πολύ να χαρεί την επισκοπή του, γιατί ξέσπασε εκείνη την περίοδο ένας φοβερός διωγμός από τον Διοκλητιανό, τον αυτοκράτορα της Ρώμης. Έτσι λοιπόν στα Μύρα της Λυκίας, όπως και σε όλη την γύρω περιοχή, οι ειδωλολάτρες άρχισαν να συλλαμβάνουν τους χριστιανούς και ο πρώτος που συνελήφθη ήταν ο Πιμένας, ο επίσκοπος, ο Άγιος Νικόλαος. Αφού με πολλούς τρόπους τον βασάνισαν για να αρνηθεί την πίστη του και δεν το κατάφεραν, τον φυλάκισαν μαζί με πολλούς χριστιανούς και τον άφησαν για πολύ καιρό, για χρόνια, μέσα στη φυλακή. Ο Άγιος από εκεί εμψύχωνε τους χριστιανούς και τους έδινε δύναμη να μην αρνηθούν τον Χριστό. Όταν ανέλαβε ο Μέγας Κωνσταντίνος την κυριαρχία του Ρωμαϊκού κράτους, απελευθέρωσε όλους τους φυλακισμένους χριστιανούς και έτσι ο Άγιος ανέλαβε και πάλι τα ποιμαντορικά του καθήκοντα. Αμέσως μετά από αυτό ο Θεός του έδωσε μία χάρη. Επειδή ο Μέγας Κωνσταντίνος ήταν υπέρμαχος της πίστης των χριστιανών, ο Άγιος τι έκανε? Πήγαινε έξω από τους ειδωλολατρικούς ναούς, γονάτιζε, προσευχότανε και γκρεμιζόταν τα είδωλα και η βωμή. Δεν χρειαζόταν ο Άγιος να πάει ο ίδιος ή να μαζέψει κόσμο για να γκρεμίσουν τους ναούς. Η προσευχή του ήταν τόσο δυνατή που διαλυότανε οι ειδωλολατρικοί ναοί. Και ακουγόταν, λένε οι βιογράφοι του, οι φωνές των δαιμονίων που φεύγαν από τα είδωλα, που παραπονιόταν γιατί τους διώχνει από την κατοικία στην οποία έμεναν για αιώνες και πλανούσαν τους ανθρώπους. Ο Άγιος έζησε στη ζωή του όλα τα μεγάλα γεγονότα της Εκκλησίας. Και τους διωγμούς αλλά και τις αιρέσεις. Είχαμε πει την προηγούμενη φορά για την αίρεση του Αρείου. Έτσι λοιπόν, όταν ο Άγιος Πέτρος Αλεξανδρίας που είχαμε πει επεσήμανε ότι ο Άριος είναι αιρετικός, ο επόμενος διάδοχός του στην Αλεξάνδρεια της Αιγύπτου, ο Αχιλλάς, δέχτηκε τον Άριο πίσω, ενώ ο Άγιος Πέτρος δεν τον είχε δεχθεί, και όταν πέθανε ο Αχιλλάς και ανέλαβε ο Άγιος Αλέξανδρος στην Αλεξάνδρεια, καθαίρεσε τον Άριο. Και ο Άριος προσέφυγε στον Αυτοκράτορα για να βρει το δίκιο του. Και ο Αυτοκράτορας ο Μέγας Κωνσταντίνος κάλεσε την πρώτη Οικουμενική Σύνοδο, οι ιεράρχες δηλαδή από όλη την Ορθοδοξία να μαζευτούν στην Νίκαια, η Κωνσταντινούπολη ακόμα δεν είχε τελειοποιηθεί, για να συζητήσουν για την αλήθεια του Ευαγγελίου. Ήταν μεγάλες μορφές της Εκκλησίας. Ο Άγιος Πυρίδωνας, ο Άγιος Αθανάσιος ως διάκονος ακόμα, ο Άγιος Ευστάθιος Αντιοχίας, εκπρόσωποι από την Εκκλησία της Ρώμης που τότε ήταν ενιαία, πολλοί Άγιοι της Εκκλησίας. Μεταξύ αυτών και ο Άγιος Νικόλαος. Η σύνοδος γινόταν, είπαμε, στη Νίκαια της Βυθινίας, προείδρευε ο Αυτοκράτορας ο οποίος ήταν παρόν και ήταν όλοι οι ιεράρχες και γινόταν συζητήσεις. Στο κέντρο βρισκόταν ο Άριος, ο οποίος έλεγε τη δική του πίστη. Και ο κάθε ένας από τους αρχιερείς προσπαθούσε με επιχειρήματα να ξεκαθαρίσει την αλήθεια του Ευαγγελίου. Εκεί έκανε και ο Άγιος Πυρίδων το θαύμα με την κεραμίδα, που επικαλούμενο στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, από το ψημένο κεραμίδι βγήκε η φωτιά, έτρεξε το νερό και έμεινε στα χέρια του το χώμα. Και είπε, όπως αυτό το κεραμίδι αποτελείται από τρία, από τη φωτιά που το έψησε, το χώμα και το νερό, έτσι και ο Θεός μας έχει τρία πρόσωπα, ο Πατήρ, ο Υιός και το Άγιο Πνεύμα. Κάθε ένας από τους ιεράρχες έλεγε και έκανε κάτι για να αποδείξει την αλήθεια. Ο Άριος όμως ξεκίνησε να λέει πολύ αιρετικά πράγματα, βλάσφημα για το πρόσωπο του Ιησού Χριστού. Ο Άγιος Νικόλαος τότε γέμισε από θείο ζήλο και κατέβηκε μπροστά στα έκπληκτα μάτια όλων των ιεραρχών και του Αυτοκράτορα και έδωσε ένα πολύ δυνατό ράπισμα στον Άριο, στο μάγουλο του.
Όλοι σώπασαν. Ο Άριος, εκμεταλλευόμενος την ευκαιρία, ζήτησε από τον αυτοκράτορα να τιμωρήσει τον επίσκοπο Νικόλαο. Γιατί υπήρχε νόμος που έλεγε ότι άμα κάποιος χτυπήσει κάποιον άλλο μπροστά στον αυτοκράτορα, πρέπει να του κοπεί το χέρι. Όμως ο αυτοκράτορας, που γνώριζε ότι είναι σεβάσμιος ιεράρχης, φοβήθηκε και ζήτησε από τους υπόλοιπους αρχιερείς τη γνώμη τι πρέπει να κάνουνε. Και οι αρχιερείς, για να μην δώσουν πάτημα στον Άριο, είπανε προσωρινά να φυλακιστεί και όταν τελειώσει η σύνοδος θα αποφασίσουμε τι πρέπει να γίνει. Πήγα λοιπόν τον Άγιο, μόνο με τα ράσα του, μέσα στη φυλακή και τον άφησαν εκεί. Το βράδυ, την ώρα που ο Άγιος βρισκόταν δεμένος στα χέρια και στα πόδια με τις αλυσίδες της φυλακής, εμφανίστηκε μέσα στη φυλακή ο Χριστός και η Παναγία. Και ο Χριστός του ρώτησε, Νικόλαε, γιατί βρίσκεσαι εδώ πέρα δεμένος με τις αλυσίδες? Και ο Άγιος του απάντησε, βρίσκομαι εδώ πέρα για σένα, Κύριε, γιατί υπερασπίστηκα την αλήθεια της διδασκαλίας σου. Αμέσως έσπασαν οι αλυσίδες και ο Χριστός του προσέφερε ένα Ευαγγέλιο και η Παναγία φόρεσε στους ώμους του το αρχιερατικό ομόφορο, αυτό που φοράει ο Δεσπότης όταν λειτουργεί. Του δώσανε την ευλογία τους και εξαφανίστηκαν. Όταν την επόμενη μέρα το πρωί πήγαν οι φύλακες να τον δουν, τον βρήκαν λυμμένο να κρατάει ένα πολύτιμο Ευαγγέλιο, να φορά το αρχιερατικό ομόφορο και να διαβάζει. Απόρρισαν. Ποιος πήγε τη νύχτα? Κατέβηκαν οι αρχιερείς και ο αυτοκράτορας και τον βρήκαν σε αυτή την κατάσταση να λάμπει. Και τους είπε ο Άγιος ότι ο Χριστός και η Παναγία ήρθανε και του πρόσφεραν αυτά τα πολύτιμα δώρα. Αμέσως με τιμές τον έβγαλαν από τη φυλακή και τον οδήγησαν στη Σύνοδο, όπου ολοκληρώθηκαν οι συνεδρίες και τελικά καταδικάστηκε ο αιρετικός Άριος. Ο Άγιος μετά από αυτό επέστρεψε και πάλι στην επισκοπή του, στα Μοίρα της Λυκίας, και συνέχισε το έργο του. Τώρα εδώ θα δούμε δύο γεγονότα που δείχνουν το κοινωνικό και το ποιμαντικό έργο του Αγίου. Είχαν σταθμεύσει στο λιμάνι εκεί κοντά στα Μοίρα της Λυκίας, είχε σταθμεύσει ένα αυτοκρατορικό καράβι, το οποίο είχε 3 μεγάλους στρατηγούς από την Κωνσταντινούπολη με πολύ στρατό, που τους είχε στείλει ο Μέγας Κωνσταντίνος να πάνε σε μια περιοχή που υπήρχε μια φυλή η οποία έκανε επιδρομές μέσα στο Βυζάντιο, και τους έστειλε όλους αυτούς να πάνε εκεί να φέρουν την ειρήνη στην περιοχή, γιατί οι ντόπιοι Βυζαντινοί είχαν συμπλοκές με αυτούς και υπήρχαν διαμάχες. Αλλά επειδή υπήρχε μεγάλη θαλασσοταραχή και δεν μπορούσε το καράβι να σταματήσει στην περιοχή που τους έστειλε, κάναν μια προσωρινή στάση στα Μοίρα της Λυκίας. Κατέβηκαν οι στρατιώτες και όπως ήταν μαθημένοι από τους πολέμους, πήγανε μέσα στα Μοίρα της Λυκίας και πήγανε στην αγορά και παίρναν τα πράγματα και δεν πληρώνανε. Και οι φτωχοί άνθρωποι, οι οποίοι ζούσαν από αυτό, άρχισαν να διαμαρτύρονται. Πού να πάνε να διαμαρτυρηθούν? Στο δεσπότη τους, στον Άγιο Νικόλαο. Με το που το έμαθε ο Άγιος, σηκώθηκε από το επισκοπείο, πήγε κατευθείαν στο καράβι, στους στρατηγούς. Με δύναμη, με στένος. Γιατί βρίσκεστε εδώ, τους λέει. Αυτοί όταν τον είδαν σεβάσμιο γέροντα και, θα το πω στο τέλος, πνευματικό άνθρωπο, αυτό είναι πολύ σημαντικό, κρατήστε το, κατάλαβαν ότι είναι κάποιος μεγάλος και είπανε, γέροντα, εμάς μας έστειλε ο αυτοκράτορας για εκείνο το θέμα, να πάμε να το λύσουμε, να φέρουμε ειρήνη. Λέει, θα φέρετε ειρήνη όταν ταράζετε μια περιοχή που ζει ειρηνικά? Είναι απαράδεκτο οι στρατιώτες σας να κάνουν αυτό το κακό στην πόλη μου. Αμέσως, μόλις άκουσαν τα λόγια του Αγίου, τους κάλεσαν πίσω, τους τιμώρησαν, και ο Άγιος, βλέποντας το ήθος τους, ότι δεν αγνόησαν τη φωνή του επισκόπου και δεν αγνόησαν το δίκαιο των απλών ανθρώπων, τους κάλεσε στο επισκοπείο για να τους δεξιωθεί. Την ώρα λοιπόν που βρισκόταν στο επισκοπείο, ήρθαν κάποιοι άνθρωποι απ' έξω και φώναζαν. Βγήκε ο Άγιος, ήταν οι συγγενείς 3 ανθρώπων της περιοχής. Ήταν οι συγγενείς από 3 άρχοντες των Μοίρων της Λυκίας. Τι είχε συμβεί? Κάποιος άνθρωπος που είχε μαλώσει μαζί τους πήγε και τους συκοφάντησε στον έπαρχο της περιοχής και δωροδόκησε τον έπαρχο
να τους βάλει στη φυλακή και να τους αποκεφαλίσει, λέγοντας συκοφαντίες για αυτούς. Και πήγανε να ζητήσουν βοήθεια από τον Άγιο, γιατί ό,τι και αν έκαναν δεν μπορούσαν να βρουν το δίκιο τους. Το άκουσε αυτό ο Άγιος και εκείνη την ώρα, όπως ήτανε, χωρίς να σκεφτεί ότι έχει καλεσμένους, ότι σηκώθηκε να πάει περπατώντας στην περιοχή που είχαν αυτούς τους 3 ανθρώπους. Και λένε οι βιογράφοι ότι τους είχαν οδηγήσει για να τους εκτελέσουν βαθιά μέσα στο δάσος, και ο Άγιος, ρωτώντας πού είναι αυτοί οι άνθρωποι, όποιοι τον βλέπανε να περπατάει τον επίσκοπο μέσα στον δρόμο, πήγαιναν μαζί του. Είχε μαζευτεί ένα μεγάλο πλήθος. Έφτασε ο Άγιος εκεί την ώρα που τους είχαν γονατιστούς με το σπαθί, έτοιμο να τους αποκεφαλίσουν. Έτρεξε ο Άγιος και έπιασε το σπαθί από τη λεπίδα, προκειμένου να μην τους κάνουν κακό. Δεν φοβήθηκε ότι κοβόταν το χέρι του, έπρεπε να σώσει τους ανθρώπους. Βλέποντας τον Άγιο Νικόλαο, τον επίσκοπο, να κάνει όλη αυτή την κίνηση, σταμάτησαν τα πάντα. Φώναξε μάλιστα τον έπαρχο που είχε δωροδοκηθεί και ενώπιον όλου του λαού τον ήλεξε σφοδρά. Και αυτός, μετανιωμένος από την θεωρία, από την όψη του Αγίου Επισκόπου, τους άφησε ελεύθερους και τους ζήτησε συγγνώμη. Οι 3 στρατηγοί της Κωνσταντινούπολης τώρα, βλέποντας όλα αυτά, θαύμασαν για αυτόν τον άνθρωπο. Προσέξτε, μέχρι εδώ ο Άγιος δεν είχε κάνει κάποιο θαύμα στα μάτια τους, είχε κάνει παρεμβάσεις υπέρ του λαού, κοινωνικές θα λέγαμε σήμερα. Αλλά αυτοί κατάλαβαν τι? Την καθαρότητα της ψυχής του. Πήγαν αυτοί στο μέρος που η στρατηγή που τους είχε στείλει ο βασιλιάς, τακτοποίησαν το θέμα και γύρισαν στην Κωνσταντινούπολη. Ο βασιλιάς τους ευχαρίστησε και τους τίμησε. Κάποιοι όμως πολιτικοί αντίπαλοι τους πήγανε να τους διαβάλουνε. Φοβήθηκαν να πας στο Μέγα Κωνσταντίνο, γιατί ήταν δίκαιος άνθρωπος. Αυτός είχε έναν, θα λέγανε υπουργό σήμερα, το λέγανε Αυλάβιο, και πήγαν σε αυτόν, του δώσανε πολλά χρήματα και του είπανε να γράψει μια κατηγορία ότι αυτοί, πηγαίνοντας εκεί στα σύνορα, κάναν πραξικόπημα. Αυτός, παίρνοντας τα χρήματα, έγραψε την κατηγορία και τους έβαλε στη φυλακή. Περνούσε ο καιρός όμως, και επειδή ξέρανε ότι ο Μέγας Κωνσταντίνος δεν θα έκανε κάτι άδικο, πήγαν, του δώσαν άλλα χρήματα να τους εποκεφαλίσει πριν το μάθει ο Μέγας Κωνσταντίνος. Έτσι λοιπόν ο Αυλάβιος πήγε στον Μέγα Κωνσταντίνο χωρίς να γίνει δίκη και του ανακοίνωσε ότι έχει γίνει μια εξαίρεση, την έχει τακτοποιήσει αυτός, χωρίς να του πει πράγματα, λεπτομέρειες. Και έστειλε απεσταλμένους στους 3 στρατηγούς και τους είπε ότι αύριο το πρωί θα αποκεφαλιστείτε. Αυτοί, απομονωμένοι, χωρίς να έχουν τη δυνατότητα να μιλήσουν με κανένα, δεν ξέραν τι να κάνουν. Και θυμήθηκαν τον Άγιο Νικόλαο. Εν ζωή ο Άγιος Νικόλαος, Θυμήθηκαν ότι πήγε και έσωσε τους 3 εκείνους ανθρώπους. Και τι κάνανε? Γονάτισαν και παρακαλούσαν τον Θεό μέσα από τις προσευχές του Αγίου Νικολάου να τους βοηθήσει. Λέγαν στο Θεό, δεν έχουμε προστάτη σε αυτή τη γη, κανένα δεν έχουμε μας προστατέψει. Μόνο εκείνος ο επίσκοπος που έσωσε εκείνα τα 3 τα παιδιά που το είχαν απαγάγει, μόνο εκείνος θα μας βοηθήσει. Σε παρακαλούμε, με τις προσευχές εκείνου σώσε μας. Το ίδιο βράδυ εμφανίζεται ο Άγιος Νικόλαος σε αυτόν τον Αυλάβιο και του λέει, αυτό που έκανες ήταν παράνομο και θανάσιμο αμάρτημα, και αν δεν τους αθωώσεις θα προσευχηθώ σήμερα το βράδυ και αύριο θα σου αφαιρεθεί η ζωή. Τρόμαξε. Που ήξερε αυτός ο άνθρωπος τι είχε κάνει. Ποιος είσαι, του λέει? Είμαι ο επίσκοπος των Μύρων της Λυκίας, ο Νικόλαος. Αλλά πώς να πήγαινε στον αυτοκράτορα και να του έλεγε ότι εγώ τους κατέκρινα τζάμπα? Το Άγιος Νικόλαος εμφανίζεται το ίδιο βράδυ στο Μέγα Κωνσταντίνο και του λέει, βασιλεύ, η κρίση σου ήταν άδικη και αυτοί οι άνθρωποι θα πεθάνουν άδικα εξαιτίας σου, και αν δεν το διορθώσεις θα προσευχηθώ στο Θεό εναντίον σου. Ποιος είσαι εσύ, του λέει, που μπήκες βράδυ στα βασιλικά ανάκτορα? Είμαι ο επίσκοπος των Μύρων, ο Νικόλαος. Μέσα σε λίγη ώρα πήγαν στρατιώτες στο σπίτι του Αυλαβίου και το φέραν σηκωτό στα ανάκτορα. Και εκεί ομολόγησε όλη την αλήθεια. Και την άλλη μέρα, αντί να πάνε να τους αποκεφαλίσουνε, τους οδήγησαν στον αυτοκράτορα και τους ρώτησε, ποιος είναι αυτός ο επίσκοπος, ο οποίος ήρθε το βράδυ και σας έσωσε?
Και αυτοί του είπανε όλη την ιστορία και του θύμισαν το περιστατικό που είχε γίνει στη Σύνοδο. Γι' αυτό ο Μέγας Κωνσταντίνος σεβόταν υπερβολικά τον Άγιο Νικόλαο. Ο Άγιος Νικόλαος είχε αποκτήσει εν ζωή πάρα πολύ μεγάλη φήμη θαυματουργού. Και το θαύμα που είχε γίνει, που είπαμε στην αρχή, με το καράβι και με τον ναύτη, είχε διαδοθεί παντού. Γι' αυτό εν ζωή ακόμα ο Άγιος Νικόλαος ήταν ο προστάτης των ναυτικών. Και αναφέρουν οι βιογράφοι του ότι ένα καράβι το οποίο βρισκόταν μέσα σε ένα μεγάλο κίνδυνο στη θάλασσα, οι ναύτες, όταν βρέθηκαν σε σημείο που δεν μπορούσαν να κάνουν κάτι, άρχισαν να ζητάνε το Θεό να στείλει τον Άγιο Νικόλαο να τους βοηθήσει. Σκεφτείτε το λίγο τώρα ότι εμείς παρακαλούμε τους Αγίους που βρίσκονται στη Βασιλεία του Θεού να έρθουν. Αυτοί παρακαλούσαν τον Θεό να στείλει έναν ζωντανό άνθρωπο. Τέτοια πίστη είχανε. Και πραγματικά την ώρα που ζήτησαν από το Θεό τη βοήθεια του Αγίου Νικολάου, τον είδανε με τα ράσα να στέκεται μπροστά στην πρίμη του πλοίου και να διώχνει τα σύννεφα. Και όντως το καράβι σώθηκε και το πρώτο πράγμα που κάνανε ήταν να πάνε στα μοίρα της Λυκίας για να τον ευχαριστήσουν. Και εκεί ο Άγιος, λέει τώρα ο βιογράφος του, είδε στην καρδιά τους ότι όλο αυτό είχε γίνει διότι ήταν άνθρωποι που δεν ζούσαν πνευματικά. Γι' αυτό τους πήρε παράμερα, τους δίδαξε, τους ζήτησε να μετανοήσουν και να εξομολογηθούν και αφού τους ευεργέτησε και πνευματικά, τους έστειλε στην ευχή του Θεού. Αυτό είναι επιμένας. Δεν τους έσωσε μόνο τη ζωή, τους έσωσε και την ψυχή. Και τώρα θα κλείσω με αυτό που είπα πριν. Όσοι τον γνώρισαν και μίλησαν για τον Άγιο Νικόλαο, όλοι συγκλίνουν σε ένα πράγμα. Ποιο είναι αυτό? Όταν έβλεπες, λέει, τον Άγιο Νικόλαο, χωρίς να ξέρεις ποιος είναι, τον καταλάβαινες κατευθείαν. Γιατί? Η όψη του, η μορφή του, είχε πάνω της κάτι αγγελικό. Έβγαζε ένα φως. Και η αγιότητά του φαινόταν στο πρόσωπό του. Όταν, λέει, έβλεπαν τον Άγιο Νικόλαο οι άνθρωποι, χωρίς ο Άγιος να κάνει κήρυγμα, ωφελούνταν. Και όποιοι πήγαιναν λυπημένοι να ζητήσουν την παρηγοριά του, μόνο που τον έβλεπαν, ο Θεός έπαιρνε τη λύπη από την καρδιά τους. Όλη αυτή η αγιότητα που είχε έβγαινε προς τα έξω. Και αυτό, ξέρετε, είναι το θαύμα στην Ορθοδοξία, ότι η αγιότητα δεν είναι μόνο στην ψυχή, είναι και στο σώμα. Γι' αυτό τιμούμε και τα λείψανα των Αγίων. Μετά από λιγοήμερη ασθένεια, το 330 μετά Χριστόν, ο Άγιος Νικόλαος εκοιμήθη εν Κυρίω και η φωτεινή ψυχή του ανέδραμε στη Βασιλεία του Θεού και το σώμα του ενταφιάστηκε στα μοίρα της Λυκίας και έκτοτε, ακόμα παραπάνω, έγινε ο κοινός προστάτης όλων των χριστιανών Ορθοδόξων. Και ακόμα περισσότερο ο προστάτης των ναυτικών και των θαλασσών. Από πολύ νωρίς, όπως είπαμε, από τη ζωή του, ακόμα ο Άγιος Νικόλαος θεωρούταν προστάτης των ναυτικών. Γι' αυτό και όσοι βρίσκονται στη θάλασσα πάντοτε τον επικαλούνται. Έτσι μάλιστα λέει ο βιογράφος του ότι λίγα χρόνια μετά το θάνατό του, ένας κάτοικος στην Κωνσταντινούπολη τον είχε πολύ σε ευλάβεια και αγάπη τον Άγιο Νικόλαο. Είχαν ένα ναό εκεί κοντά, πήγαινε κάθε μέρα και προσευχόταν στον Άγιο. Έπρεπε να κάνει ένα ταξίδι μεγάλο, έπρεπε να πάρει πλοίο, οπότε πήγε από νωρίς στο ναό του Αγίου, προσευχήθηκε, του άναψε κεριά, ζήτησε τη βοήθειά του και έφυγε. Και πραγματικά ξεκίνησε το ταξίδι του καλά. Όταν βρισκόταν μεσοπέλαγα, ξεκίνησε μια θαλασσοταραχή. Αυτός βρισκόταν στην καμπίνα του, να το πούμε, και κοιμόταν. Δεν ήξερε τι γινότανε. Όπως και εμείς που ταξιδεύουμε, δεν ξέρουμε τι κάνουν οι ναύτες. Οι ναύτες όμως προσπαθούσαν να φέρουν το καράβι σε ισορροπία για να μην βουλιάξει. Εκείνη την ώρα ξύπνησε ο άνθρωπος από την ταραχή και βγήκε να δει τι γίνεται. Πέτυχε όμως ένα δυνατό άνεμο και βγαίνοντας στο κατάστρωμα, ένα κατάρτι έπεσε και τον έριξε μέσα στη θάλασσα. Το είδαν οι ναύτες, αλλά δεν μπορούσαν να κάνουν τίποτα. Γιατί ήταν τέτοια θαλασσοταραχή και φώναζαν από μακριά και θρηνούσαν για τον άνθρωπο ο οποίος πνιγόταν. Αυτός, λέει, με το χτύπημα την ώρα που έπεφτε, το μόνο που κατάφερε να κάνει ήταν να φωνάξει «Άγιε Νικόλαε, βοήθημη». Και έκλεισε τα μάτια του. Ανοίγοντας τα μάτια του,
βλέπει ότι βρίσκεται στο σπίτι του, στην Κωνσταντινούπολη. Και από τα ρούχα του έτρεχαν νερά συνέχεια. Άρχισε να φωνάζει. Έπαθε, θα λέγαμε στα σημερινά δεδομένα, έπαθε σοκ, δεν μπορούσε να συνέλθει. Εγώ έπεσα στη θάλασσα. Πώς βρέθηκα εδώ? Μαζεύτηκαν οι δικοί του, τον βλέπανε να μην μπορεί να συνέλθει, να τρέχουν νερά από τα ρούχα του και αυτός να φωνάζει μόνο το όνομα του Αγίου Νικολάου. Αφού τον συνεφέρανε, τους εξήγησε το γεγονός. Ήταν τόσο μεγάλο το θαύμα που, όπως καταλαβαίνετε και εμείς που το ακούμε, το μυαλό των ανθρώπων που τον γνώριζαν κολλούσε, δεν μπορούσε να το πιστέψει. Το φτάσανε στον Αυτοκράτορα. Ο Αυτοκράτορας κάλεσε σύνοδο επισκόπων να το πει μπροστά σε όλους. Και αυτός με κάθε λεπτομέρεια, λέγοντας και τα ονόματα του καπετάνιου και των αυτών οι οποίοι τον είδαν να πέφτει στη θάλασσα, έκατσε και είπε όλη την ιστορία. Και αφού την διασταύρωσαν με τον αυτόν, καταγράφτηκε αυτή η ιστορία αυτού του ανθρώπου ως ένα από τα μεγαλύτερα θαύματα του Αγίου Νικολάου. Σκεφτείτε δηλαδή ότι μετέφερε έναν άνθρωπο που θα πνιγότανε, έναν άνθρωπο που είχε εμπιστοσύνη στον Άγιο Νικόλαο, τον μετέφερε από τη θάλασσα στην Κωνσταντινούπολη και τον διατήρησε σώο και αυλαβή. Γι' αυτό το λόγο και ο Άγιος Νικόλαος είναι ένας από τους Αγίους που είναι πολύ λαοφιλής και από τους Αγίους που προστατεύει πολύ τους χριστιανούς. Και είναι ο μόνος από τους Αγίους στον οποίο η Εκκλησία αφιέρωσε μια ημέρα της εβδομάδος. Ξέρουμε ότι οι μέρες της εβδομάδος είναι αφιερωμένες σε Αγίους. Αλλά σε Αγίους θα λέγαμε μοναδικούς. Δηλαδή η Δευτέρα είναι στους Αρχαγγέλους που είναι πάνω από τους Αγίους. Η Τρίτη είναι στον Πρόδρομο που είναι ο πρώτος από τους Αγίους. Η Τετάρτη είναι στην Παναγία μας. Η Παρασκευή είναι στον Τίμιο Σταυρό. Το Σάββατο στους Αγίους Πάντες και η Κυριακή στον Κύριο που αναστήθηκε. Η Πέμπτη τώρα είναι αφιερωμένη κανονικά στους Αποστόλους. Αλλά η Εκκλησία την αφιέρωσε και στον Άγιο Νικόλαο. Μαζί με τους Αποστόλους που οι Απόστολοι κάναν όλη την οικουμένη χριστιανική, τιμούμε και τον Άγιο Νικόλαο. Γιατί έχει αυτή τη χάρη της προστασίας των χριστιανών. Κάθε Πέμπτη δηλαδή ψάλλονται και τροπάρια του Αγίου Νικολάου. Και θα κλείσω με ένα σύγχρονο θαύμα. Στο Άγιον Όρος είχε πάει ένας νεαρός να γίνει μοναχός από πολύ χριστιανική οικογένεια. Και έγινε μοναχός, ζούσε πνευματικά στο μοναστήρι του. Τέλειωσαν μία ημέρα, καθημερινή ήτανε, Πέμπτη όμως, κρατήστε το αυτό. Τέλειωσαν την ακολουθία και βγήκαν να κάνουν τις εργασίες που είχαν. Χτίζανε κάτι στο μοναστήρι. Και όπως αυτός κουβαλούσε ξύλα για τους χτίστες, παραπάτησε και έπεσε σε ένα γκρεμό. Στο Άγιον Όρος, ξέρετε, και στη Σιμωνόπετρα και στη Μονή Γρηγορίου και Διονυσίου είναι σε γκρεμούς, σε πέτρες πάνω χτισμένα τα μοναστήρια. Όλοι είπαν ότι πέθανε το νεαρός, το παλικάρι, ο νέος μοναχός. Κατέβηκαν κάτω και τον βρήκανε να είναι εξαπλωμένος, αλλά να μην έχει χτυπήσει καθόλου. Απόρρισαν. Το βγάλαν από το Όρος, τον πήγαν στο νοσοκομείο και είδαν οι γιατροί ότι δεν είχε τίποτα. Τα ξημερώματα, πριν συμβεί αυτό, η μητέρα του που βρισκόταν κανονικά στον κόσμο στο σπίτι της, είδε ένα όραμα. Είδε τον Άγιο Νικόλαο και της λέει: σήμερα ο γιος σου που είναι στα Άγιον Όρος θα πάθει ένα μεγάλο ατύχημα. Αλλά επειδή αυτή την ώρα, τώρα τα ξημερώματα, στο μοναστήρι διαβάζει τον κανόνα, τα τροπάρια τα δικά μου, ήταν Πέμπτη, δεν θα πάθει τίποτα. Μέσα σε λίγες ώρες πήρε τηλέφωνο η μητέρα στο μοναστήρι, είχε γίνει το ατύχημα και είπε στον ηγούμενο: μη φοβάστε, ο γιος μου θα είναι καλά, γιατί μου παρουσιάστηκε ο Άγιος Νικόλαος και μου είπε ότι τον προστατεύει. Έτσι λοιπόν αυτόν τον μεγάλο Άγιο γιορτάζουμε. Έναν Άγιο που προστατεύει ιδιαίτερα τους χριστιανούς, έναν Άγιο που έχει πολλές εκκλησίες και μοναστήρια, τον οποίο πρέπει να τον επικαλούμαστε για να έχουμε τη χάρη και την ευλογία του. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς, η Αγία Τριάς διαφυλάξει και σώσει πάντα ημάς.